Όχι, έχεις δίκιο. Μια φορά μου έτυχε μια καλή δουλειά, αλλά άτυχος είμαι μια ζωή, άνθρωπε μου. Καλή δουλειά ήταν. Ναι. Έκανα μια φορά το διαιτητή σε ένα ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο. Με το που μπαίνω μέσα στο γήπεδο και αρχίζει το παιχνίδι, κάνω το λάθος και σφυρίζω ένα πέναλτι εις βάρος του Ολυμπιακού. Τότε αρχίσαν 80.000 κόσμος να φωνάζουν ρυθμικά το όνομά μου. Μπάμπη, το παίρνει η γυναίκα σου! Μπάμπη, το παίρνει η γυναίκα σου! Ησυχάστε ρε παιδιά, τους λέω, ησυχάστε. Το ξέρω. Το ξέρεις? Ναι, αλλά θέλω να τα ακούω. Ωραία, και αρχίσαν να πετάνε πλαστικά μπουκάλια, αναπτήρες. Αμάζεψα τους αναπτήρες και πήγα το βράδυ, έκανα τον κοφάλαλο σε κάτι ταβέρνες. Αλλά δεν έπαιρνε κανείς, ήταν κλειστές οι ταβέρνες, δεν το είδα. Τελικά είσαι πολύ άτυχος. Αχ, η ατυχία μου δεν έχει όρια, παλικάρι μου. Το τελευταίο που μου την το είπα, προχθές την πρωτοχρονιά, αγόρασα βασιλόπιτα από το φούρνο και η λίρα έπεσε στο φούρναρι. Εσύ, η ατυχία σου έχει πλάκα. Ωραία, κιόλας. Έχεις να μου πεις κάτι πιο εντυπωσιακό? Γιατί? Θέλω να τα ακούω. Κάτσε, έλα και τέλος εκεί. Ξανάρθει με δίρ. Τι τραβάμε. Πιτζάμα σ' αρέσει μαντάμε, εγώ δεν είμαι καλός. Τι πάθαμε μας. Μας έχουν μουρλάνει με τις διαφημίσεις όμως. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ό,τι τους έρθει στο μυαλό βγάζουν ένα προϊόν, τραβάνε μια διαφήμιση, τρέχουμε σαν χαζί και τα παίρνουμε όλα μας. Ρε τι έχουμε πάει. Έχουν βγάλει όμως και ωραίες διαφημίσεις, δεν μπορώ να πω. Βγάζουν για μικρούς, για μεγάλους, για τη γιαγιά του παππού. Έχουν αυτή η συμπέθερη διαφήμιση, επειδή είσαι ενημερωμένος, γι' αυτό το λέω. Αυτή τη διαφήμιση με το Be Free by Telesté, το έχεις δει? Που είναι 3 πιτσιρικάδες του Λυκείου και έχουν πάει τα μαλακισμένα στην τουαλέτα και τη βγάλαν έξω και τη μετράνε. Ο ένας λέει 16 μισό. Ο άλλο το μαλακισμένο λέει 17 με το ζόρι. Ο άλλος λέει 25. Πάγωσα. Τι έγινε ρε παππού, κυκλοφορούν τέτοια νούμερα στην πιάτσα, λέω. Το γραπτό μήνυμα λέει. Είπα κι εγώ. Είπαμε ρε πιτσιρικάδες να μιλάτε. Άμα είναι όμως να λέτε τέτοιες κοτσάνες, καλύτερα να μασάτε παρά να μιλάτε. Άμα άλλος που πάει μέσα στο μαγαζί με τα γυναικεία ρούχα και λέει «Γεια σας, μύθο έχετε?» «Μύθο εδώ?» «Ναι, δεν έχετε μύθο?» «Ναι βρε μαλάκα, δεν έχουνε μύθο. Εδώ δεν έχουνε Red Bull, μύθο θα έχουνε». Άλλο αυτό, Red Bull δίνει φτερά. Τι θα τα κάνω τα φτερά ρε, λεφτά θέλω. Άμα για φτερά μου τα δώσα και ο Πέτρος, θα πάω αργότερα. Αλλά αυτή η διαφήμιση με τρελαίνει. Αυτή που με βγάζει έξω από τα ρούχα, είναι με αυτά τα ιστιντούτα δυνατίσματος. Με αυτά τα ιστιντούτα αισθητικής που φαγωθήκανε κάθε μέρα. Έχει η γυναίκα σας μουστάκι, φέρτε με τα λέιζερ να της το βγάλουν. Έχει ο άντρας σας κολότρικες, φέρτε με τα λέιζερ να σας το βγάλουν. Ρε συμπέθερε, τρίκα δεν θα μας αφήσουν στον κόλο. Όλοι πούστιδες θα γίνουμε ρε γάμος. Όλοι πούστιδες θα γίνουμε ρε. Τι γίνεται με αυτό το πράγμα? Τι λέω, κι όμως ο φουκαράς, ο κουμπάρος μου την πάτησε, δεν είχε μαλλιά του πέσα σαν το συμπέθερο εκεί πέρα πίσω. Είναι τα φώτα, γι' αυτό σε βλέπω πίσω. Πήρε τη γυναίκα για αποτρίχωση, έβγαλε η γυναίκα ό,τι είχε από εδώ από εκεί, πήγε μετά στα DHI και έκανε μεταφύτευση. Έγινε το κεφάλι του σαν τον κόλο της μαϊμούς. Αχ, γαμώ την ατυχία μου γαμώ. Και πού δεν δοκίμασα να βρω δουλειά. Και πού δεν δοκίμασα να βρω λεφτά. Μια ζωή άτυχος είμαι. Μέχρι και στο ξυστό πήγα. Λέω ας πάω να το ξύσω. Έτσι κι αλλιώς όλη η Ελλάδα κάθε μέρα το ξύνει. Άμα το ξύσω κι εγώ τι έχω να κάνω. Μπαίνω σε ένα πρακτορείο μέσα και τους λέω «Γεια σας, είμαι χανιωτάτσι. Αλλά ήρθα να το ξύσω, μπας και γίνω λασιτιωτάτσι». Το έξισα και πήρα το μιτσοτάτσι. Το μιτσοτάτσι. Το παλαμούτι το άντεξα,
απεργία την έκανα φίλη καλή. Άντεξα, θα μου τζωθώ που τους λάτρεψαν.